Πίσω από κάθε χπίση έχει μια οικογένεια που ελίγησε. Έχω δει ανθρώπους να χάνουν το σπίτι τους. Όχι επειδή ήταν απατεώνες ή απρόσεκτοι, αλλά επειδή η ζωή τους νίκησε. Ανεργία, ασθένεια, διαζύγιο, ένα λάθος δάνειο σε λάθος εποχή. Και ξαφνικά το σπίτι που επάλευκες μια ζωή να κρατήσεις γίνεται ένας αριθμός σε ένα χαρτί. Σήμερα για πολλούς νέους η αγορά κατοικίας είναι ένα ανάπιαστο όνειρο. Οι τιμές ανέβηκαν, τα επιτόκια πιέζουν, οι μισθοί δεν φτάνουν και σοβαρή στεγαστική πολιτική δεν υπάρχει. Η θέση μου είναι ξεκάθαρη. Ναι στην ουσιαστική προστασία της πρώτης κατοικίας, όχι η ασυδοσία, αλλά ούτε και κοινωνική βαρβαρότητα. Το κράτος οφείλει να ξεχωρίζει το στρατηγικό κακοπληρωτή από τον αδύναμο πολίτη. Θα προτείνω σχέδια για νέους και νεαρά ζευγάρια, αξιοποίηση κρατικής γης και κίνητρα για προσιτή κατοικία. Το να έχει σπίτι δεν είναι πολυτέλεια, είναι δικαίωμα.